και τίποτα. Κοίτα πράγματα τώρα εδώ. Γράψε ρε μαλάκα ποια είναι ίσο. Αν δεις καμιά είσοδο πες μου, Ποια θέλουμε, την 20? 15. Πέντε αριστερά. Two bike. What? Κράτα ρε. Thank you. Αυτό ποιο είναι? Να 15, να το εκεί. Πάτρα. Και πού πάει? Allora. Aspetta, andiamo qui. Stanno. Κατεβαίνω. Για Πάτρα πηγαίνετε έτσι? Ναι, ναι. Όλοι, όλοι. Βάλ' το μέσα. Το δεύτερο τι είναι? Ποιο? Το ένα είναι... Αυστρία μπήκαμε, Αυστρία Ήταν βγήκαμε. των 10 ημερών. Είναι 10 ημερών και μας τέλειωσε. Ναι. Και μείναμε μια εβδομάδα στον Νίκο και ναι, έτσι ναι, να ναι. περάσουμε. Αυστρία βγάλεις και εσύ. Ναι. Αυτή εδώ η μαλακή 35. Αυτό το έχω από το 2009.
Γατούλη από το 7. Όχι ρε, μετά από μένα πήγες. Με τα μάξι είχες πάει πιο νωρίς. Το 9 το θέλω. Αλλά έχω αυτό με τη μηχανή. Εσύ. Αλλά έχει μείνει σε ένα Opel Corsa. Τσάμπα πήγε το αυτοκόλλη του. Τι Opel. Της Κατερίνας. Άμα της Κατερίνας και δεν πάει. Μπράβο, γιατί δεν το έχω δει σε κανένα αυτοκίνητο. Ναι, δεν είπε. Τι θέλετε? Μήπως θα πας. Ωραία. Καφεδάκι, πάμε για καφέ. Θέλετε κανένα νεράκι, τίποτα? Νεράκι θέλετε? Έτσι είναι τώρα τα ρούχα της μηχανής. Ανοίγαμε και γίνονται μαχτσές χαμόγελοι. Να δεις πως πάει, ναι. Να δεις πως πάει, Ειδικά ο πρέπει να Γιάννης κάνεις. ήταν απάλευτος. Ναι, ήταν σοβαρά, δηλαδή του βάλαμε χέρι εγώ, τα παιδιά που τον ακούγανε. Ήταν το στρες, όχι ήταν το στρες που το πήραμε μαζί μας και μέχρι να συγκεντρωθούμε, Κάντε την ταξίδι. τελευταία μέρα δούλευα καταρχήν. Δηλαδή ήταν πολύ αλόγωτο όλο και αν δεν ήταν τα παιδιά δεν θα το κάναμε και το ταξίδι ποτέ. Τόση κούραση. Δηλαδή η ατάκα του Σταύρου «φύγετε γιατί θα έχω τύψεις αν δεν φύγετε» ήταν αυτό που είπα «πάμε». Ήταν απόφαση των τελευταίων λεπτών, δεν ήταν. Και μετά ήταν η πρώτη μέρα εκεί στο... Λίμνη και εκείνη γίνανε διάφορες ταποχίες. Αλήθεια, στις δύο πόρτες. 3 μέρες πριν φοράει ο Γιάννης τις πόρτες τις δικές μου, τις παλιές, του φεύγει όλο. Τελευταία μέρα να αγοράσουμε παντελόνι και πόρτες. Κάνω εγώ έτσι, φεύγει στα σκαλοπάτια. Ας πάμε Ήτανε μία μέρα, τι άλλο έγινε στη Λίμνη, της λέω για τη Λίμνη Κερκίνη και το πόσο ζαβός ήσουν τις πρώτες μέρες. Με τα κλειδιά. Λέω μαλάκα, λέω άμα ξεκινήσαμε Λίγο έτσι σε πρώτη ξεβρακώνω μέρα. Γιάννη, αλλά δεν πειράζει. Αυτό δεν είναι, δεν έσπασε. Όχι, εντάξει, Ήταν η όλη κατάσταση. Ναι, ήταν η πρώτη μέρα, ήμασταν από τη δουλειά. Ναι. Λέω μαλάκα, άμα το πάμε έτσι σε 15 μέρες θα έχουμε ούτε τη μηχανή δεν θα Είπαμε, έχουμε. δηλαδή κοιμηθήκαμε και δύο, τέλος πάντων, και είπαμε πάμε, πού πάμε τώρα, δηλαδή άμα συνεχίσει έτσι θα χάσουμε και τη μηχανή. Είχαμε χάσει τα μυαλά μας. Αυτό έγινε ενώ Την πρώτη μέρα. Ναι, όταν φτάσαμε λίγο και εκείνη πάνω, ψηλά σέρες. Την πρώτη μέρα, η πρώτη διενυκτέρευση. Γίνανε όλα. Μετά τι άλλο έγινε εκείνη. Πότες, κλειδιά Α, οι και... πότες που μας πιάσανε μερικό γέλιο. Τι έγινε με τις πότες? Έφυγαν όλες. Με μονοτική ταινία. Όλο το ταξίδι με μονοτική Φορείο ταινία. μονοτήρι με Ναι. μονοτική ταινία.
γιατί τις είχαμε 10 χρόνια στην αποθήκη, αυτές είναι καινούργιες. Τις πήραμε φέτος. Αυτές τις είχαμε 15 χρόνια. Α, βγάζω τις δικές μου τις άλλες. Παραγγείλαμε από Ιταλία με 70 ευρώ κάτω. Ωραία, δεν είναι αυτό. Καλά, δεν Πήραμε ήταν τις το θέμα δικές τα μου και λεφτά, φέρνουμε τις ήταν ώρες. η Και εντάξει, τις δικές μου να πάρω άλλες και παίρνουμε εκείνους. Αυτές φαίνονται καλά. Την πρώτη μέρα φύγανε και αυτές. Ξέρεις τι, αυτό είναι ότι όταν αφήνεις ένα παπούτσι, χαλάει. Ας μην το φοράς, ας μην το φοράς. Και η υγρασία. Δεν τα ίδια μαλάκα από τα παιδάκια. Πόσο τις πήραμε αυτές, ρε. 130. Και γαμάτες. Ψηλές με... Για μένα αυτές ήταν δικές μου. Είναι γυναικείες, Απλά με το είναι που για μένα. διαλύθηκαν λέω δεν θα μπορώ να δω έτσι, οπότε πήρα τις ρέες καινούργια. Μια μέρα σαν χωρίς, δηλαδή γίνανε και τι άλλο έγινε εκείνο το βράδυ. Το ένα ήταν Να μας το άλλο. επικοινώσουν μια μέρα, είναι μαλάκα όλα μαζί. Τα Ναι, αφού το σκέφτεσαι, λες να φύγω τώρα. Ή κάτι μου λέει κάτι, ναι. Πάμε στη λίμνη και μου λέει ο Γιάννης, τραβάμε μία προς τα κάτω ξανά, του λέω πάμε μία αμοργό για ένα μήνα. Ήμασταν τόσο, όχι απελπισμένοι, τόσο κουρασμένοι. Όχι, φοβάσαι, άμα ξεκινάει από την αρχή, πάει στραβά. Εγώ Λες μην γίνει κάποια μαλακία. Ναι, κάτι μου λέει ότι... Ναι, μην πας. Σάββατο πρωί φύγα, Παρασκευή δούλευα. Δηλαδή όλα στο με το λεπτό πήγα. Πεθαμένη, ναι. Ρε, πας και μου λέει τίποτα. Ναι, σου περνάει το μυαλό. Πόσο Ξέρεις αυτό το τόσο μεγάλο ταξίδι. Και κάτι Να σου ακόμα περνάει, έγινε. λέει. Τι έγινε. Μετά... Τα δύο τα θυμάμαι αυτά και κάτι άλλο θα γίνει. Ήταν η πρώτη μέρα, είχε γέλιο. Α, πήγε να μας πέσει μηχανικά το. Γιατί? Εκεί στο... Ναι, γιατί ήταν το ξενοδοχείο έτσι, εγώ με τριπλέτες με βάρος και πάω να την αφήσω, ανοίγω το stand και κάθεται έτσι. Και λέω έφυγε. Και μετά δεν να τη σηκώσεις. Γιατί σου φύγει? Γιατί δεν κλείνε στο έδαφος. Πολύ. Σου, ναι. Μετά δεν να τη σηκώσεις. Ναι. Πώς θα τη σηκώσω. Πώς τη σήκωσα, ρε. Τι έκανε. Έπεσε τελικά. Όχι, αλλά είχε γίνει πάρα πολύ. Είχε γίνει έτσι. Εγώ το έχω Γιάννη και ξέρεις είναι αυτό που περιμένεις να δεις Γιάννη. Αλλά εντάξει. Κοίτα και εδώ κατά πίσω παππού. Αν έπεφτε ναι, να ξενερώναμε, θα λέγανε τι γάμισο να πάω. Όχι, κάτι σου λέει, ναι, άστο μαλάκα να σκοτωθούμε, γάμισε. Πρώτα απ' όλα στην αγχώρια μας, δηλαδή, αλλά ναι. Καλά, δεν θα πάθει. Έχω δει να πέφτει, παιδί, μαλάκα δεν πάθει τίποτα. Να μην το δούμε εμείς. Σκάνε πάνω στα κάγκελα. Μωρά, είναι το ξενέρωμα. Παίζει να μην πάθουν τίποτα. Άντε, καμιά χούφτα. Άντε. Α, και αυτή μου φαίνεται ηλικία. Δεν σπάει. Έχει κόψιμο, σπάει. Σπάει. Απλά έχει κόψιμο σε ένα σημείο, σε να μείνει το μεγαλύτερο Ναι, μέρος να μπορείς παίζει να... μόνο χούφτα. Αυτό. Και τέλος. Και μια γραζονιά στο κάκι. Αλλά μετά πήγε καλά. Η aftermarket, οι παριέρες, εγώ και σε καινούργιο V4 του κάτι, έκανε κάποιες μηχανές, αμάξι μάντας και πάμε. Να μην στραβώνουν σκελετός, να μην σπάνε πλαστικά, να μην... Εντάξει, είναι το ξενέρωμα σου πέφτει. Καλά. Όχι, εκεί ήταν το τελευταίο μήνυμα, ναι, γυρίστε. Μετά δεν θα πήγαμε όλα καλά, εντάξει. Δεν μας πάγανε οι αρκούδες. Δύο φορές. Πάμε, προχωράμε. Έχω αφήσει, σταματάω, κάνω τσιγάρο. Απέτουν αυτό το αυτοκίνητο. Σε κάποια φάση έχω αφήσει 1 χιλιόμετρο μπροστά. Έχω δει κάτι αυτοκίνητα από πίσω, πλακώνομαι σε κάποια φάση, του προσπερνάω και έχω 1 χιλιόμετρο πίσω, 1 χιλιόμετρο μπροστά. Και εκεί πέρα που μια μαλακισμένη με κόβει επί τόπου για να δει αρκούδα. Έφαγε μαλακά. Τι Παναγία έφαγε. Με το βλέπει αρκούδα σταματάει. Κάνω το Χριστό στην κόρνε, μαλάκα να βγάζω, να. Καλά, δεν κάνεις κόρνες και δεν είναι στην αρκούδα κοντά. Όχι για να μην με κλείσει. Απέναντι το πήρα χαμπάρι. Με το πήγα να προσπεράσω, μαλάκα κάνανε δεξιά. Για να φύγω. Βγάζανε το χέρι. Είναι μαλάκα με μηχανή που ηλίθεια. Εντάξει, βασικά κάνα μαλακία. Εγώ αν το ξέρω ότι ήταν δεν υπάρχει αυτό. Δεν ήταν. Δεν τα πήγαινε, φάγανε με τους κλειτσί να μην αφήνει ρε. Ναι, μπορεί μαλάκα. Το άμα κάθεσαι και μουσε με φωτογραφικές και κασκέτη, ναι. Χαίρομαι πολύ. Δεν σταματάς. Άρη, αν σε αρπάξει, δεν φεύγεις με κάτι. Δεν σταματάς. Αυτές κάθονται για να φάνε. Έχω φάει 22 ανθρώπους μέχρι στιγμής. Μέγα μαλακία που το κάναμε, τέλος. Τι μαλακία κάναμε. Τώρα άμα σταματάς και την ταΐζει και σου έρχεται στη μηχανή, δίπλα μπορεί να σου κάνει Το συγκεκριμένος αυτό έδειξε και οι μάρτυρες είπανε, γιατί εγώ το διάβασα και πήγαμε και του λέω δεν είναι μαλακία να κάνω. Προχώραγε κανονικά ο άνθρωπος, απλά εκεί που καθόταν σηκώθηκε αρκούδα και Απροχώραγε. Δεν σταμάτησε να ταΐσει. Είναι μαλακία που κάνω, μαλακία. Και είναι ψιλοξημερωμένο. Ανεβαίνει για να φάνε. Την πήραξε με ένα αμάξι. Είμαστε 10-15 μηχανές, αλλά έχουμε αέρα μπροστά ευτυχώς. Εγώ το περίμενα. Και βλέπω σε κάποια φάση γκαζώνουν όλοι, κάνουν μια γυρνά και έχει σηκωθεί και παίρνει κινήσει για να αμάξι. Ναι. Αλλά εκεί δεν είναι τίποτα να κάνει μια έτσι που το χέρι και να σε πετάξει κάτω. Είναι μαλακία. Κανονικά αυτός δεν προκαλεί στο ζώο αυτό. Για μηχανές και πεζούς και ποδηλάτες μπορούν να αφήνουν. Το μηχανάκι μας ρίξει, ναι.
νόημα να σκεφτόμαστε ότι να μην το καλέσουμε. Είναι ένα άγριο ζώο. Δεν μπορείς να ξέρεις αν είναι φαγωμένο ή δεν. Όλα αυτά ανεβαίνουν για να φάνε. Και είναι ψηλό, εξημερώμενο ψηλό. Άμα την πειράξει, εννοείται, θα σε γάμισει. Μαλάκια, αυτό κανονικά θα πρέπει να επιτρέπουν να περνάει μόνο αμάξι. Ναι. Λοιπόν, και τα άλλα πρέπει να τετράρονται και κάνουν κότσους. Ναι. Βέβαια είναι αυτό που σου είπα, ότι και εμείς πήγαμε, είμαστε όλοι μεγάλοι άνθρωποι. Δεν θα σου πει κανένας μη πας. Το κράτος υποτίθεται προστατεύει τους πολίτες του, ρε παιδί. Το κράτος υποτίθεται προστατεύει, γι' αυτό είναι το κράτος. Με αυτή τη λογική τους γκρεπούς που σου βάλουν μπαριέρες, ξέρεις ότι άμα κάνεις θα πέσεις. Ναι, είδες μήπως όταν το διάβασα, μου λες, στα 10 χρόνια 22 ανθρώπους. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Είναι 22 ανθρώποι και ένας φαγωμένος δεν θα έπρεπε να επιτρέπεται. Τέλος. Και εμείς θα μην έχουμε την είσοδο. Κάνεις και το δίγατε και παίζεις στο κανονικά δεν πρέπει να. Οι άλλοι με την Μπουρούνας τώρα. Έλα, πήγε η άλλη με το Πατριώτης, έκανε περιπολία και τον άρπαξε τους αφέντες δύο σε χρόνο ρολόι. Λάκι με τη μάνα της, λάκι. Μαμά, τώρα και λάκι. Και αυτή με τον Πατριώτη στο Τραπακαγασάν. Βόλτα, περίπατο. Πρέπει και η Αγγούδα. Άλλο αυτό. Δεν επιτρέπεται. Περπατάγανε κι αυτά. Βγαίνει από το πουθενά. Βγαίνει από τον τόπο της η Αγγούδα. Τον αρπάζει και τον τόπο. Αυτή με τι ήταν? Τα πόδια. Κάνανε περίπατους και τέτοια. Πρέπει να τις ταμπέλες που κάνουν κανόνα περίπατους και τα πόδια. Και δεν τα είδα και ότι περιπατούν όλοι. Ναι, και παίρνει τηλέφωνο τη μάνα της, λέει μαμά μας αυτή την Αγγούδα, τρώει τον άντρα σου. Καλή όρεξη. Και δεν προλαβαίνει λέει αυτή να την δράσει και με την βλέπει της μάνας και λέει μαμά, μου τι πάει. Και άκουγε τις κραυγές φυλάει. Α, υπάρχει και τρώει Αγγούδα. και την κόρη. Θα φύγανε και δύο. Απ' την ίδια Μαλακιά, καλά μου και αυτό τι να πούμε. Μαλακιά. Ανώδυνο με κρίνει ότι περάσετε από εκεί. Ναι ρε, μα δεν έπρεπε να το κάνουμε. Δεν έχουμε διαπιστώσει. κανένας ρε παιδιά, οι όχι τώρα δεν σε ρίσκο τη ζωή. Πόσα μάλλον τα παιδιά. Θα του πω ότι πήρσε. Πάμε να του. Στην Ιταλία, για το ταξίδι. Πήγαινε γράψει στο Βόρειο Ακροτήρι. Στην πλάτη. Και μετά το επόμενο ταξίδι θα γράψεις άλλο από κάτω. Πώς το είπε. Ναι, μόδα λέει. Έχουν ανεβάζουν δύο παιδιά που πήγαιναν τις ίδιες μέρες με εμάς. με μία πάντα. Ότι πήγαμε Βόρειο Ακροτήρι και μας το γύρισμα και περάσαμε φωτογραφίες και τέτοια. Και γράφουμε από κάτω, μπράβο και ένα χιλιόμετρο και τέτοια. Και είναι ένας μαλάκας και λέει, έλα μοδίτσα το έχετε κάνει το Βόρειο Ακροτήρι. Υπάρχουν και άλλα μέρη που θέλετε να πάτε. Όχι ρε, σε αυτούς το σηκώσανε δύο παιδιά που πήγανε. Φωτογραφίες. Και λέγαμε. Και όπου ήταν όλοι από κάτω. Έλα από μοντίτσα το έχετε κάνει για το Βόρειο Ακροτήρι. Υπάρχουν και άλλα μέρη που μπορείτε να πάτε. Έχετε ένα μαλάκα. Να βρεθεί ο μαλάκας που θα την πει. Ναι. Λες και σου είπε κανείς να παίζεις να το διαβάσεις. Εντάξει, ταξίδι δεν την κάνεις. Δεν κάνεις τη γυναίκα. Στην πλάτη σου. Δεν κάνεις τη γυναίκα. Δεν είναι ηλικιά. Όταν λέτε και δεν κάνει. Καβάλες στην πλάτη και είναι Πραγματικά μπορεί να μας αρέσει. Μαλακά, ναι. Έχεις καταλάβει μου λέει τι κάνουμε. Λίγοι κάνουνε. Πρέπει να έχεις αρχίδια να κάνεις αυτό το ταξίδι. Δεν είναι εύκολο καθόλου. Και είναι και στιγμές 500 χιλιόμετρα κάθε μέρα, τι λες. Ρε, πώς θέλω να μπω σε αεροπλάνο να γυρίσω πίσω. Δηλαδή υπήρξαν και αυτές τις στιγμές. Είναι πολλά. Είναι ζώρικο, είναι ζώρικο. Όχι, εγώ δεν το έκανα αυτό. Βασικά δεν μ' αρέσει. Καλά, εντάξει. Ρε παιδάκι μου, και ναι. Πρέπει να το καβλώνεις λίγο και πρέπει. Είναι ταξίδι. Δεν θέλω να μπω ρε παιδιά σε αυτή τη διαδικασία. Δεν κάνω 500 καθόλου. Είναι αυτό που είπε ο Παπαστάθος, αυτό το βαζίο θυμάστε μέχρι να πεθάνω. Ήταν ατάκα, έλεγε τι σας έχει μείνει, δεν ξέρεις τι να το πρωτοποιήσω, όλα είναι υπέροχα. Καλά και όσο περνάει και στους φίλους και άλλα. Τα θυμάσαι τώρα. Ήρθε. Ήρθε η καραβάνα μου. Ο Ιταλός που είπε τα ρε στα ελληνικά, 4. Κάτε πιο αριστερά. Έτσι, μπράβο, Κεφαλοτήρι! Τι να φαίνεται ρε η αντίκα. Μουνάρα. Έτσι θα το λέω. Βίντεο τραβάει. Έλα. Φωτογραφία τώρα, τι φωτογραφία.
φωτογραφία βγάζει ο Γιάννης με τις Στο περίπου. φωτογραφίες. Εντάξει, ρε παιδιά, Αυτό που θα βγάλει και Δεν selfie. το έχει και πολύ. Το είχε μπροστά. Αλήθεια. Και στα δικά σου. Ναι, όπως και πήγε ο πατέρα. Τα δέρματα. Εδώ είδαμε με GSR's, με γυναίκες ρε φίλε και λέω φεύγει. Τι ήταν αυτό. Όλοι ήταν μεγάλοι όλοι. Αυτό λέμε. Στα πεντάριδες, έχουν Ναι, Αυτό λέω. Η μοτοσυκλέτα είναι μόδα της γενιάς μας και πίσω. Οι Ναι, πιο ναι, ναι, πιτσιρικάδες ναι, ναι. δεν είναι πολύ. Είναι, αλλά Είναι, δεν αλλά είναι λίγο. πολύ. Ναι. Δεν τους βοηθάει το οικονομικό κομμάτι. Είναι αυτό. Αλλά δεν Και δεν έχουν τέτοια όνειρα. να βάλει στην ηλικία μας. Όχι, όχι, Ήταν 65. μεγάλο. Όχι, ήταν και βόρειο ακροτήρι, η πλειοψηφία ήταν μεγάλη, πιο μεγάλη από το Γιάννη, πιο μεγάλη από τον Γιώργο. Ναι, εκεί. Το θυμάσαι και εγώ. Λίγο πιο νέα από τον Μπαρμπαστά. Με το BMW. Μια δεκαετία. Αυτό ήταν ο Πες το. Με παλιό Η μηχανή BMW, με καταρχήν παλιό ήταν BMW. αδίκα, Ναι, ναι, έτσι, ναι. ήταν όσο ήταν αυτός όταν την πήρε μάλλον. Το Μιχάρης. Με BMW του. Α, που το ρώτησα στο 83. Που έκανε φίλε πάσο μόνος. Μόνος του ήταν. Και έκανε τον πάσο μόνος του. Μέχρι. Είναι ελαφρύ. Αλλά εντάξει. Εντάξει, Για όσοι τρέχει έλεγαν, ανησυχίες ήταν όλο αυτό. Ναι. από εκείνο το ή δεν είχαν καθόλου αποσχολήσει και σίγουρα δεν είχαν δεύτερο άτομο. Και στο. Και στο στέλνιο. Ζευγάρια δεν παίζανε, παίζανε σχεδόν. Μα εμένα μου φαινόταν δύσκολο και λέω και ο Ρωσός και ανέβαινα πιο γρήγορα και το τιμόνι. Μετά ήταν μόνοι τους, χωρίς τρυπλέτες, λέω χάμισες. Ανεβήκαμε και πάνω στον πάσο. Πρέπει να ήμασταν εμείς και άλλοι δύο φορτωμένοι. Σε εμάς κανένας. Οι περισσότεροι πήγαιναν και να στρίψουν. Αυτό. Για Για να τρέξουν και να. Αυτό μας Έκανα τη τέτοια και με έπιανα ανοιχτά και μπαίναν από μέσα. Ναι, μου την έκανε και εμένα διαφορά. Γιατί τον είδα καν εγώ. Με τρόμαξε. σε ελληνικά. Καταενθουσιάστηκα μόλις την Στα άκουσα. ειστήρια. Α, ναι. Καλησπέρα σας. Και τους ελληνικά πάλι. Ένα μήνα έχουν ακούσει ρε μαλάκι. Ναι, μόνο έναν γνωρίσαμε. Αυτό σου λέγα. Ναι. Πέρα από εδώ, ήρθαν εδώ. Είδαμε ένα Hyundai στην Αυστρία. Ναι, το οποίο δεν μιλήσαμε. Δεν μιλείτε, το έφερε. Έλληνα τους κριτικούς στην Βουδαπέστη. Όχι, εννοώ με μοτοσυκλέτα. Καλά, Ναι, πήγες μηχανές. Αλλά κανένα. ούτε και αυτοκίνητο. Τώρα τα πρώτα μηχανάκια. Εντάξει, τώρα δεν θα πω πολύ Έλληνες. Γερμανοί, πολλοί Ολλανδοί, παντού. Γερμανοί ήταν οι Γερμανοί περισσότεροι. είναι, έχουν το χρήμα. Ήταν Ουγγάροι, Ω, παντού, Γερμανοί παντού. Γερμανοί Και πάνω, και πάνω. Και Ολλανδοί, ΕΝΕΛ και Ολλανδοί. Καλά, σ' ακούσουν και κοντά. Ναι. Εντάξει, αλλά όταν Κοντά, η εντάξει. Ιταλία Και Σεπτέμβρη υπάρχουν άνθρωποι. Οι τουρίστες που γυρνάνε. Εντάξει, η πρωτοβάθμια, ναι. Και εκεί θα πούμε τα πόδια μας. Θα πάρεις τη βαλίτσα. Όχι, Ναι. Θα πούμε. είναι πολύ χιλιόμετρο. Έλα, πάμε. Δεν υπάρχει λόγος. Α, έλα εδώ, έχω το πιο σωστό απ' όλα, περίμενε. Ακόμα ώρα. Ελάτε, θα βγάλουμε φωτογραφιάρα τώρα, όχι 7 μαλάκι. η ώρα που ξεκινάει.